Καλοκαρδισμένος ήταν, όχι πως δεν ήταν ο Φίλιππας, ανάμεσα στα πουλά που είχε να φτιάσει, άμα από τη γνώμη του δεν αλάργηβεν η λαχτάρα να ειδεί το παιδί, διάδοχον στο θρόνο, όχι πως του είχαν παραπάρτα χρόνια, άμα καιρός πουλάει τα λάχανα, καιρός τα παραπούλια, δεν λέει μια παροιμία. Μέσα το όμως βαθιά του να απασχολούσε το πράγμα. Δεν είναι από τα πράγματα που καταπίνει εύκολα. Ας μη λέμε λόγια για βάρη του χέρς γκαρδούλας. Ο μάγος άριος είναι τα σούρτα φέρτα στο παλάτι και τον κακού φαίνονταν. Κάτι έπρεπε να κάνει, να πει στο Φίλιππα και τους αλλούς στικάτε, εδώ είμαι κι εγώ, να μην ξεχνιούμαστε. Έτσι μια μέρα σοφίσκεν το πράγμα, μεταμορφώθηκε σε ένα παρασήμαδο πλήτρανο και ζούζουλο άγριο και ξεφανιρώνεται στη μέση από το παλάτι, την ώρα που είχαν συμβούλιο ο Φίλιππας με τις αρχοντάδες τους αλλούς. Όλοι κατατρούμαριάχκαν και τάχασαν, λιάνου κατρήθηκαν από το φόβο τους και όλοι κατάλαβαν πως πάλι ο Θεός το έκαμε το θάματ. Όλοι πήραν δρόμο και δρομή, μόνο η κυραλιμπιάδα δεν ταράχκην από τον τόπο τους. Ο Φίλιππας τάχασιν κι αυτός, μα προπαντός να μην απορρίξει γνέκατ και χάσει το παιδί. Μα πού από τέτοια ηλιμπιάδα, δεν καταλάβαινε, μπαμπατζάνα γνέκα, δεν ήταν σαν τη θκίμ και σαν τη θκής. Ζήγουσιν τότε η ηλιμπιάδα τον κορυμό του Φίλιππα και τον είπεν: «Αυτός είναι ο Θεός, Φίλιππα, που σύλληγα, αυτός με τα τσαρούχια ολόιδιος. Πίστεψες τώρα για τα καλά, έτσι δεν είναι?» «Πίστεψα και παραπίστεψα, Ολυμπιάδα, μα φοβούμαι να μην τρόμαξες και χάσουμε το παιδί». «Το παιδού, Φίλιππα, μην του καλά τσακωμένο και δεν θα πες άμα δεν έρθει η ώρα να μην βαρέσουν τα σφάια να γεννήσουν στο μήνα». Παντού, σε όλα τα χωριά, τα ντερβένια και τα καρακόλια, άλλη κουβέντα δεν είχαν. Όλοι μιλούσαν για τον Θεό που ξεφανιρώθηκε στο παλάτι της Βυργίνας και για το παιδί, πόσο σημαντικό θα γεννιούνταν, και μόνοι καρτηρούσαν. Θάμα και αντίθαμα, παιδί από μάνα γνέκα και από πατέραν Θεόν και βασιλιάν αντάμα. Με τα αυτά και με τη Κίνα ζήγουσιν ο καιρός να γεννθεί το παιδί, από Θεόν πατέραν και βασιλιάν και από μάνα γνέκα, αμα τη γνέκα. Αφού χύρσαν να τβαραίνουν τα σφάια τλιμπιάδα να γεννείς, όλες οι μαμές είχαν μαζοχτεί τριούρι από το παλάτ και καρτερούσαν να τους φίξουν για καλά και να τους το πάρουν. Μόλις έπισιν το παιδί από την κοιλιά της μάνας και εκεί από οι μαμές διερνούσαν τάκλουθο, Θεού βροντί ξέσπαζαν στον κόσμο, αστραπές και βροντές καταπουδιαστά η μια πίσω από την άλλη, έσκυζαν τον ουρανό. Το παιδί βγήκε με όλα τα σημάδια και όλα τα σχέδια ξετυλιωμένα, ίδιο και απαράλλαχτο σαν μάνατ, γαλανό και άσπρο. Ο Φίλιππας του πήρε στην αγκαλιά φασκιωμένο και το έβγανε στο μπαλκόνια του ιδίου λαός που είχε μαζοχτεί από όλο του ρουμπλούκι. Ύστερνας έδωκεν διαταή σε όλα τα κράτη και τους πολιτείς να κάνουν παγκύρια και χαρές τρανιές για τα γεννητούρια. Μια βδομάδα σχαρίκια μοίραζαν στον κόσμο και 15 μέρες γερνούσε μιτζμένος ο Φίλιππας. «Παιδί συρνικό, διάδοχον στο θρόνο απόκτηνε, δεν είναι λίγο». Απόλκιν όλου τους κρατούμενοι από είχε στα μποντρούμια και στα κάτεργα και οι χαρές δεν λέγονταν, ως και τα αυτιά γελούσαν.
Από την άλλη μεριά ο μάγος είχε χορτά σπίτης και λαγκίτης να τρώει, που από κρυφά τον έστειλε κυραλιμπιάδα για να τον ταυραντήσει καλά. Κι έτσι ήταν όλη μια χαρά και πάσα ένας βουλημένος, γιατί ήξεραν όχι μόνο να φτιάνουν αλλά και να κρύφτουν. Δεν λέει μια παλιά κουβέντα, καλά τα φαρδουμάνικα, μα τα έχουν δει σπουτάδες. Ο καιρός απερνούσε και το παιδί τράνιβεν μιούλα τα βασιλικά καλούδια. Ό,τι γύρβιν τούχεν, ό,τι του βάνουνταν το βάνιν και ό,τι του τρώουνταν το τρώχεν. Σας έφκιν στα 4, στα 5, φώναξαν η Λιμπιάδα με του Φίλιππα Τρανίτριτς δασκάλ και γραμματικούς να του μάθουν γράμματα πολλά και απιστήμεις πουλές. Προβόδευε πολύ το παιδί, δεν μπορούμε να πούμε. Όλοι οι συνομήλικοι του φθόνιβαν πολύ, μα πού να τον φτάσουν τον Αλέξανδρο, αυτός αναητός, η αλληνή σας προήτια. Μια μέρα λέει η Λιμπιάδα του Φίλιππα: «Τι λες αρα Φίλιππα, δεν το στέλνουμε το παιδί, αφού τόσο καλά προβοδεύει και σε αυτόν τον αστρονόμο να μάθει πλειότερα πράγματα, που ξέρεις, μπορεί να πάνε καμιά μέρα κατ' Αίγυπτος απέρα και να τον χρειαστούν». «Και δεν το στέλνουμε, σαν μας τι έχουμε να χάσουμε», είπε η Φίλιππας. Κι έτσι τον έστειλαν τον Αλέξανδρο και στον αστρονόμο. Έτσι του λοιπόν, το παιδί από το ταχύησε με το γιώμα πάνιν δασκάλι και από το γιώμα ως το δειλνό στον αστρονόμο. Βαροφουρτώθηκεν στα γράμματα και στα πράγματα ο Αλέξανδρος. Σαν γίνκεν 18-19 χρονών, δεν τον χωρούσε η Μακεδονία. Ο τόπος δεν τον έπαιρνε. Γίνκεν τρανός βασιλιάς και έφτιασε τη Μακεδονία. Αυτό που λέει και το τραγούδι. Μακεδονία ξακουστή του Αλεξάνδρου χώρα.